Καλώς τα παιδιά. Χαιρετούμε. Περάστε μέσα, περάστε μέσα. Καλώς τον φίλο τον Τάκη. Χαιρετούμε τον φίλο του Θανάση. Καλώς ήρθατε και στο σταθμό ράδιο Ειρήνη. Καλώς σας βρήκαμε. Τι θα ήθελες να σας πούμε για το σταθμό? Ήρθαμε να κάνουμε μια κάλυψη τηλεοπτική του σταθμού και να θέλουμε να μας πεις μερικά πράγματα. Βεβαίως. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να σας πούμε για το σταθμό Ράδιο Ειρήνη. Το Ράδιο Ειρήνη εργάζεται περίπου 2,5 χρόνια, πάντα με ελληνική μουσική και τραγούδια. Όπως θα πάμε και από εκεί στο στούντιο και θα δείτε και τα μηχανήματα, είναι τα πιο τέλεια μηχανήματα που υπάρχουν στην εποχή μας. Και όπως το είπα, βάζουμε συνέχεια μόνο ελληνική μουσική και τραγούδια. Μπορούμε να πάμε τώρα από εκεί, στο σταθμό. Από εδώ είναι το σαλόνι. Από εδώ είναι το σαλόνι. Από εδώ είναι η μαμά, η κυρία Ειρήνη Καστροπούλου. Όχι σταθμό, Και εδώ απίαν το δέρμι που βλέπεις, τη φέραμε και γιορτάζαμε τα γενέθλια του Μπέμπη, του σημερινού Κώστα. Να δεκατοστήσει. Εδώ είναι η αίθουσα αναμονής. Από εδώ είναι το στούντιο προετοιμασίας, όπως το γράφει και εκεί. Το στούντιο ετοιμασίας. Εδώ είναι μια μικρή από τη συλλογή μας, από κασέτες, όπως βλέπετε και εσείς. Εδώ γίνονται, εδώ μέσα γίνονται ανοιχτές συζητήσεις, εδώ στα μηχανήματα. Και από εδώ βρισκόμαστε στο στούντιο εκπομπής του Ράδιο Ειρήνη. Εδώ όπως βλέπεις τα μηχανήματα είναι πάρα πολλά, σύγχρονη τεχνολογία που διαθέτει το Ράδιο Ειρήνη. Από εδώ είναι η κεντρική κονσόλα εκπομπής. Εδώ είναι διάφορα άλλα μηχανήματα που εκπέμπει το Ράδιο Ειρήνη, όπως τα βλέπετε. Ήρθε λίγο δυνάμωμα από εδώ. Εδώ είναι τα pick-up. Τα pick-up εδώ. Είναι 3 pick-up. Εδώ είναι μπομπινόφωνο που αυτό είναι για την εκπομπή. Εδώ είναι άλλο μαγνητόφωνο, είναι η δίσκη τώρα επάνω, δεν φαίνεται. Και ήδη από εδώ φτιάχνουμε και ένα δεύτερο ακόμη μηχάνημα, το οποίο θα είναι έξτρα, εάν κάτι χαλάσει, να μπορούμε να δουλέψουμε το άλλο το μηχάνημα από εκεί. Και τώρα θα σου δείξω και πώς κάνουμε την εκπομπή. Αυτή τη στιγμή έχουμε κάποιο τραγούδι και τώρα θα πούμε το πώς δουλεύει ο σταθμός. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, κοντά σας είναι το Ράδιο Ειρήνη. Το πρόγραμμα έχει ετοιμάσει και παρουσιάζει για εσάς ο Νάσος Θεοφιλόπουλος. Τώρα θα ακούσουμε και διάφορα άλλα μικρές λεπτομέρειες. Ακούτε το δικό σας σταθμό, το Ράδιο Ειρήνη.
Αγαπητοί φίλοι και φίλες, συνεχίζουμε το χαρούμενο ποικίλο ελληνικό πρόγραμμά μας με παλιές λαϊκές επιτυχίες που αγαπήσατε. Το πρόγραμμα έχει ετοιμάσει και παρουσιάζει για εσάς ο Νάσος Θεοφιλόπουλος. Τώρα όταν θέλουμε να μην ακούγεται το ράδιο και θέλουμε να κάνουμε εκπομπή χωρίς να ακούνε τρίτα πρόσωπα μέσα στο στούντιο, βάζουμε τα ακουστικά στο αυτί, ήδη χτυπάει και το τηλέφωνο, βάζουμε τα ακουστικά, βάζουμε το βίσμα και αυτή τη στιγμή ακούγονται το μισό λεπτάκι, να δεν χτυπάει το τηλέφωνο. Ράδιο Ειρήνη λέγεται. Ναι, έφτασε, χτυπάει πάλι το τηλέφωνο. Χτύψε μια φορά, έκλεισε. Κάποιος δεν θα μπορεί να βγάλει γραμμή. Δηλαδή όταν θέλουμε να μην ακούγεται η μουσική, να μην ακούνε τρίτη μέσα στο στούντιο, βάζουμε τα ακουστικά. Ράδιο Ειρήνη λέγεται. Ναι. Γεια σας, καλά εσείς? Καλά, είναι μια χαρούλα. Ναι, να είστε καλά. Ναι, μια χαρούλα. Ναι. Ναι. Εμείς, κύριε, πού την ακούσανε? Σε ποιον την έφερες? Όχι, εμείς δεν... Εμείς, κύριε Καραμπή, για να βάζουμε τραγούδια, ο σταθμός είναι επαγγελματικός, μόνο επιπληρωμή, μόνο όποτε έρθει η σειρά του. Λοιπόν, αυτά που ξέραμε παλιά που βάλε Νάσο τραγούδια, βάλε Δημήτρη τραγούδια, ο σταθμός επαγγελματικός, έχει τεράστια έξοδα και είναι μια διαφήμιση, πρέπει να πληρωθεί από εδώ και πέρα. Εντάξει. Όχι, εγώ δεν δεν έχω καμία κασέτα. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σας. Βάζουμε τα ακουστικά στο αυτί. Εκεί, τώρα δεν σε ακούω κιόλας, και με αυτό το σύστημα δεν ακούγεται η φωνή ή η ομιλία από το στούντιο εκπομπής. Μόνο είσαι έξω από το στούντιο που να ανοίξεις το ράδιο και να ακούσεις. Όταν πάλι θέλουμε να συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας με pick-up, δεν έχουμε παρά να βάλουμε μπρος το pick-up, το οποίο όπως βλέπεις αυτή τη στιγμή εργάζεται και βγαίνει στον αέρα η μουσική, είτε δημοτικά είναι, είτε λαϊκά, είτε ρεμπέτικα. Αυτή τη στιγμή, όπως άκουσες και εσύ, παίζει κάτι παλιά τραγούδια του 1940, του 1945. Αυτά για το στούντιο εκπομπής του Ράδιο Ειρήνη. Πιστεύω ότι τα είδες όλα τα μηχανήματα, τις κονσόλες, τα pick-up, τα πάντα. Λοιπόν, τότε άστο να παίζει τώρα εδώ και τώρα πάμε να σε κεράσουμε και ένα καφεδάκι. Πριν φύγουμε από το στούντιο, θα ήθελα να μου πεις τι ανταπόκριση έχει ο λαός για αυτό το σταθμό, τον οποίο τον γνωρίζουμε όλοι 2 χρόνια. Ο σταθμός, δεν ξέρω, από εκεί θα πάμε, πιστεύω θα το τραβήξει από κοντά στην εφημερίδα. Έχουμε τη μεγαλύτερη ακροματικότητα και όπως γνωρίζεις και εσύ, ότι σε όλους τους χορούς που έχουμε κάνει, διώχναμε πάντα 400-500 άτομα, διότι δεν είχαμε που να τα βάλουμε. Αν θες πάμε και από εκεί να διαβάσεις και λίγο στην εφημερίδα, πιστεύω σε κοντινό πλάνο, να φανούν έστω τα μεγάλα. Το πακό δεν έχεις βάλει. Έχω πολύ φως εκεί πέρα. Άρα θα το βάλω. Τα γράμματα τα πήρα εκείνο και που λέει γράφει. Τι φτιάξαμε, τι μέσα, τι έχουμε. Τι εξυπνάδα έχει εδώ. Θεός, Τι αλήθεια. Όχι, δεν με περιμένω. Θα σηκώσω το θέλιο τώρα. Εδώ, το παίρνει μας τώρα. Ειρηνή. Επιτούμε.
κοιτάξτε. Γεια σου και ουρανιά. Να είσαι καλά. Μια χαρούλα. Πήγαμε. Όχι, ήρθε εδώ. Ναι. Όλοι καλά είμαστε. Τίποτα ακόμη. Όχι, πιο πολλά έχει η Νέα Δημοκρατία, αλλά με 3 βουλευτές πιο λίγο. Ναι. Δεν ξέρω τίποτα για Ουρανία. Τίποτα. Λοιπόν, έγινε και Ουρανία. Ευχαριστώ, γεια. Έγινε εντάξει και Ουρανία. Γεια. Αυτά θα σε κοντινή πλάνη.